Για θαύμα μιλούν αγιορείτες μοναχοί, οι οποίοι υποστηρίζουν πως ήταν στην Αθωνική Πολιτεία τον μακαριστό γέροντα Παΐσιο να τους προειδοποιεί για την οικονομική κρίση. Ο Σεβάσμιος γέροντας, γνωστός για το χάρισμα της ενόρασης, έφυγε από τη ζωή το 1994. Όμως φαίνεται πως οι προφητείες του επιβεβαιώνονται μέρα με την ημέρα. Ήταν 12 του Ιούλη του 1994 όταν ο γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης άφηνε την τελευταία του πνοή. Ο ασκητής μοναχός, γνωστός για το χάρισμα της ενόρασης, μπορούσε να βλέπει το μέλλον, να μιλάει με τα ζώα και τα πουλιά, να κάνει ακόμα και θαύματα, όπως λένε όσοι είχαν την τύχη να τον γνωρίσουν. Πατέρα Παΐσιο, είχα την τιμή να τον γνωρίσω. Όλοι τον σεβόμαστε, τον τιμούμε και κάποια μέρα η αγιότητα του θα αναγνωριστεί και από την μητέρα μας Εκκλησία. Αγαπούσε τα ζώα, τα φυτά, ήταν πάντοτε συνδεδεμένος με τη φύση και μιλούσε πάντοτε μέσα της φύσεως τον δημιουργό Θεό. Μου έλεγε μάλιστα χαρακτηριστικά σε κάποια στιγμή: η επιστήμη όλα τα έφτιαξε, παιδί μου. Είδες να φτιάξει ένα φυλαράκι του δέντρου. Ο ίδιος, πάντα ταπεινός, μιλούσε για την αγάπη και τη δικαιοσύνη, για το Θεό και την πίστη με το δικό του απλό τρόπο. Ο εχθρός μας πολεμά συνέχεια. Δεν θέλει τη σωτηρία μας. Δεν θέλει την αγάπη μεταξύ των ανθρώπων. Πριν από λίγες ημέρες, μοναχοί του Αγίου Όρους υποστηρίζουν ότι ο γέροντας εμφανίστηκε μπροστά τους και τους προειδοποίησε για την οικονομική κρίση. Ζητώ συγγνώμη διότι ευράζινα. Οι λόγοι της σιωπής μου είναι πολλοί. Οι επισκέπτες που με απασχολούν κάθε λίγο, η ασθένειά μου, ο κόπος που επιδρά και αυτός, τα μοναχικά καθήκοντα, όλα αυτά με εμποδίζουν να ανταποκριθώ στις ανάγκες των υποχρεώσεων. Τι να κάνω, και πάλι ζητώ συγγνώμη. Όπως υποστηρίζουν 3 νέοι μοναχοί, πριν από 2 περίπου εβδομάδες, εμφανίστηκε ως εκ θαύματος η λιγνή ασκητική μορφή του γέροντος Παΐσιου να περπατάει έξω από τη μονή του Αγίου Παντελεήμονος. Ανεξάρτητα από την έκπληξη που ένιωσαν, οι μοναχοί πλησίασαν τον Σεβάσμιο γέροντα και ζήτησαν την ευχή του. Μόνο που ο γέροντας τραβήχτηκε, δεν τους έδωσε ευχή, αλλά με τρεμάμενη φωνή τους είπε: «Τραβήξτε στο γέροντά σας και πείτε του να αγοράσει μεγάλες ποσότητες λάδι και αλεύρι, γιατί σε 3 μήνες από τώρα θα έχουμε πόλεμο στην Ελλάδα και ο κόσμος θα πεινάσει». Και συνέχισε: «Να του πείτε του γέροντα να επικοινωνήσει και με τα υπόλοιπα μοναστήρια». Μέχρι να συνέλθουν οι μοναχοί, ο γέροντας Παΐσιος είχε χαθεί μέσα σε ένα μονοπάτι. Δεν έχει όμως το χαρακτήρα μιας προφητείας με την μαγική έννοια του όρου, αλλά κυρίως έχουν σκοπό αυτές οι προορίσεις, αυτά τα προοράματα να βοηθήσουν τον άνθρωπο να μετανοήσει. Την είδηση σχολίασε στην ιστοσελίδα του και ο Μητροπολίτης Καλαβρίτων Αμβρόσιος. Πράγματι, το πρόβλημα με το αλεύρι είναι γνωστό μετά τον μπλόκο των εξαγωγών από τη Ρωσία. Όσο για την οικονομική κρίση, τώρα αρχίζει να διαφαίνεται το πόσο θα χτυπήσει το μέσο Έλληνα πολίτη. Όπως επισημαίνει και ο Μητροπολίτης Καλαβρίτων, η είδηση είναι πως την τελευταία εβδομάδα σε σούπερ μάρκετ της Θεσσαλονίκης και στις αλευροβιομηχανίες των Σερών παρατηρήθηκε πως μοναχοί αγιορείτες σήκωσαν από τα ράφια πολλά κιλά ελαιόλαδο αλλά και αλεύρι, κίνηση που δημιούργησε πολλά ερωτηματικά στους υπεύθυνους των καταστημάτων. Πρόκειται για θαύμα, για ουράνιο μήνυμα από τον ευλαβή γέροντα? Είναι μήπως δημιούργημα της φαντασίας των 3 μοναχών? Η απάντηση είναι απλώς θέμα πίστης.